Συγγνώμη, σεβαστοί πατέρες, κύριοι βουλευτές, κύριοι δήμαρχοι, κύριοι αντιπεριφερειάρχες, κυρίες και κύριοι, σήμερα γιορτάζει η αυτοδιοίκηση του Δήμου μας, όπως γιορτάζει το τελευταίο δεκαπενθήμερο όλη η χώρα. Είναι η γιορτή της δημοκρατίας, είναι η ανάληψη των καθηκόντων από τις νέες δημοτικές αρχές για να προχωρήσει τα πράγματα πιο πέρα. Κύριοι και κύριοι, κυρίες και κύριοι, να καλωσορίσω τα νέα μέλη του Δημοτικού μας Συμβουλίου, τους νέους προέδρους μας των κοινοτήτων, τους νέους εκπροσώπους των κοινοτήτων μας, τους νέους κοινοτικούς συμβούλους. Είναι το νέο αίμα που έρχεται να διαδεχτεί, να αναλάβει σε λίγο καιρό αυτό που εμείς θα του παραδώσουμε. Τους εύχομαι να έχουν υγεία και να παρακολουθήσουν τα τεκτενόμενα στην αυτοδιοίκηση από το μάτι του παρατηρητή καταρχήν και μετά να αναλάβουν δράση. Θα τους καμαρώνουμε και θα τους εμπιστευτούμε για τη μετέπειτα πορεία τους. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, αρχίζει ένα όμορφο ταξίδι στο Δήμο μας. Ένα ταξίδι που θα μας φέρει κοντά σε όλους τους πρωτοπαραγωγικούς πόρους του Δήμου μας. Θα μας φέρει κοντά στις αρχαιότητες, στα σπουδαία μνημεία που έχουμε. Θα μας φέρει κοντά στο περιβαλλοντικό απόθεμα του Δήμου μας, στα ποτάμια μας, στους καταράκτες μας, στα δάση μας, σε όλο εκείνο το περιβάλλον το οποίο θαυμάζει πάρα πολλοί κόσμος και μας επισκέπτεται. Στη διαδρομία μας θα συναντήσουμε το δημότη μας, εκεί στο κτήμα του, στον καθημερινό αγώνα. Θα συναντήσουμε το δημότη μας στην επιχείρησή του, στο κατάστημά του. Θα συναντήσουμε το μαθητή και το δάσκαλο στο σχολείο του και θα ανταλλάξουμε απόψεις για τι πρέπει να κάνουμε εμείς, τι δεσμεύσεις θα πάρουμε για να διευκολύνουμε τη ζωή τους, να την κάνουμε πιο εύκολη. Φίλες και φίλοι, σε αυτό το ταξίδι, το πανέμορφο, το οποίο θα θυμόστε για όλη τη ζωή, θα συναντήσουμε και τον άνθρωπο, ο οποίος δεν έχει στον ήλιο μοίρα. Είναι ο άνθρωπος που δεν έχει δουλειά, είναι ο νέος εκείνος που έχει σπουδάσει, έφαγε τα παντελόνια του στο πανεπιστήμιο, είναι 40 χρονών και δεν μπορεί να δημιουργήσει οικογένεια, δεν μπορεί να ζήσει, του έχουν πέσει τα φτερά. Θα συναντήσουμε το δημότη μας, ο οποίος εγκατέλειψε το κλινόν άστη, γιατί έπεσε η κρίση στην πλάτη του και δεν μπόρεσε να αντέξει και είναι εδώ δίπλα μας. Αλλά έχει τη γυναίκα στο νοσοκομείο, το παιδί στο πανεπιστήμιο και ο ίδιος είναι άνεργος. Είναι το μεγάλο δράμα. Είναι εκείνη η ηλικία 55-67. Είναι λοιπόν συσσωρευμένα προβλήματα τα οποία πρέπει να δούμε, πρέπει να αντιμετωπίσουμε. Φίλες και φίλοι, είναι η άλλη αυτοδιοίκηση αυτή. Δεν είναι η αυτοδιοίκηση των πλακόστρωτων, δεν είναι η αυτοδιοίκηση των μεγάλων δρόμων. Είναι η αυτοδιοίκηση της ψυχής, είναι η ανθρώπινη. Σήμερα λοιπόν, σε αυτό το όμορφο ταξίδι που κάνουμε, θα προσπαθήσουμε να θεραπεύσουμε αυτά τα προβλήματα. Αλλά θα πληγωθούμε, θα στενοχωρηθούμε, αλλά αυτό θα μας δυναμώνει, θα μας κάνει πιο ισχυρούς για να μπορέσουμε να επισέλθουμε σε αυτό το δύσκολο καιρό. Γιατί ξέρετε, ξεκίνησα το 98, δεν είχα αντιμετωπίσει τέτοια προβλήματα. Αυτά τα προβλήματα πληθαίνουν τελευταία. Γι' αυτό τα επισημαίνω, για θα είναι στόχοι πενταετίας αυτή η κατάσταση στην οποία βιώνουμε. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, ο όρκος που δώσαμε πριν λίγη ώρα μας δεσμεύει απέναντι στο Δήμο μας, απέναντι στο νομό μας, απέναντι στην πατρίδα μας. Να πορευτούμε με όρους δημοκρατίας και διαφάνειας. Να πορευτούμε με όρους ίσης μεταχείρισης απέναντι στους δημότες μας. Να πορευτούμε με όρους αλληλεγγύης και με κατεύθυνση ισόρροπης ανάπτυξης σε όλο το Δήμο μας, σε όλα τα δημοτικά διαμερίσματα. Και αυτό θα πράξουμε, γιατί αυτό είναι εκ των ουκάνευ. Καμία δημοτική αρχή δεν μπορεί να προχωρήσει αν δεν πατήσει επάνω σε αυτές τις αρχές και είναι δοκιμασμένη μέθοδος. Φίλες και φίλοι, δεσμευθήκαμε πριν από λίγο σε αυτόν τον άνθρωπο που περιέγραψα πριν, στον Αξιοπαθούντα, ότι θα τον στηρίξουμε και είμαστε υποχρεωμένοι να είμαστε δίπλα του.
να είμαστε δίπλα, ειδικά αυτές τις μέρες όπου το συναίσθημα περισσεύει και όλα αυτά αναδεικνύονται περισσότερα. Ξέρετε ότι όταν θα χτυπάει η καμπάνα στην εκκλησία να αναγγείλει τον ερχομό του Θείου Βρέφους, κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι χτυπήθηκαν που χτυπήθηκαν από την τύχη θα είναι κουλουριασμένοι στο σπίτι τους σε μια αγωνία, γιατί δεν έχουν κανένα να περιμένουν, δεν τους περιμένει κανένας και τους λείπουν τα προσταζήν. Αυτές τις καταστάσεις πρέπει να θεραπεύσουμε, αλλά πώς? Ισχυρές προνοιακές δομές στο Δήμο τις έχουμε, να μην μας αδυνατήσουν με ειδικούς επιστήμονες για να μπορέσουμε να σταθούμε. Και ξέρετε, είναι ο κυρίαρχος στόχος της πενταετίας που έρχεται, γιατί πρέπει αυτή την κατάσταση να τη θεραπεύσουμε, όπως πρέπει να πορευτούμε μαζί με τον άνεργο, δημιουργώντας ευκαιρίες απασχόλησης. Όχι ότι θα λύσουμε εμείς το πρόβλημα της ανεργίας, αλλά έχουμε τη δυνατότητα να διορθώσουμε τα πράγματα. Πρέπει να επιλέξουμε δράσεις κατεύθυνσης που να έχουν ανάγκη την εργασία και όχι πάντα εντάσσεως κεφαλαίου, που είναι τα μεγάλες υποδομές, τα πλακόστρα τα οποία περισσεύουν. Θα προτιμούσα στο Δήμο ένα λιγότερο έργο τέτοιο και να έχω χαμογελαστά πρόσωπα στο Δήμο μου από τον άνεργο, από τον άνθρωπο ο οποίος δεν έχει τα προστοζήν. Ισχυρές λοιπόν προνοιακές δομές και μέρινα για τον εργαζόμενο, για τον άνθρωπο ο οποίος μέχρι χτες ήταν νοικοκύρης, μέχρι χτες έφερνε βόλτα το σπίτι του, τώρα δυνατή να ανταποκριθεί σε αυτές τις ανάγκες. Και βέβαια το μεγάλο στοίχημα πέφτει στη συνεργασία με όλους τους Δήμους του νομού, αλλά κυρίως με τους όμορους Δήμους. Είναι ζητήματα τα οποία θα μας απασχολήσουν, γιατί ξέρετε, στις μεγάλες παρεμβάσεις και σε εκείνες οι οποίες θέλουν πολλές πλάτες, η μόνη λύση είναι να ενώσουμε τις δυνάμεις μας. Και αυτά τα οποία αντιμετωπίζει ο Δήμος μας είναι ακριβώς εκείνα τα μεγάλα. Πρέπει να ενωθούμε με τους Δήμους, αλλά με όρους ειλικρίνειας. Και όλοι οι δήμαρχοι, όλοι οι Δήμοι να είναι στην ίδια πλευρά, να μην υπάρχει ο ένας απέναντι στον άλλον. Για να λύσουμε ζητήματα που έχουν να κάνουν με υποδομές, έχουν να κάνουν με ολόκληρα κεφάλαια. Αναδεικνύεται τελευταία το κεφάλαιο, την Ηλία την χτυπάει από το 2007, το κεφάλαιο του περιβάλλοντος. Και δεν επιτρέπονται μεμονωμένες διαδρομές ή μοναχικές. Πρέπει να ενωθούμε. Φίλες και φίλοι, πρέπει να επιμείνουμε σε αυτή την ενότητα των Δήμων, γιατί μόνο έτσι θα μας υπολογίσουμε. Θέλουμε να στείλουμε το μήνυμα από εδώ, ότι η Ηλία, οι Δήμοι της Ηλίας και ο Δήμος ο δικός μας μαζί με αυτούς, επιμένουμε και απαιτούμε από την κυβέρνηση το χρονοδιάγραμμα του μεγάλου έργου του αυτοκινητόδρομου Πάτρα, Πύργος, Ολυμπία να είναι μέσα στα χρονοδιαγράμματα τα οποία έχει εξαγγείλει. Όπως επίσης θέλουμε να τονίσουμε ότι η ολοκλήρωση του άξονα αυτού από Πύργο, Καλό Νερό, Τσακώνα πρέπει να γίνει στο χρονοδιάγραμμα επίσης που ανακοίνωσε η κυβέρνηση, που προέβλεπε τη μελέτη ώστε να τελειώσει ο δρόμος και αμέσως μετά έναρξη των εργασιών, αφού ξεπεραστούν βεβαίως τα προβλήματα, τα πολύ ευαίσθητα στην περιοχή του Καϊάφα κλπ. Που είναι γνωστά σε όλους. Η πολιτική προστασία πρέπει να είναι αντικείμενο όλων των Δήμων. Γιατί ξέρετε, η νοχελικότητα στην ενέργεια του ενός Δήμου είναι καταστροφική για τον άλλον. Και βλέπουμε ότι με τους νέους όρους κλιματικής αλλαγής τα φαινόμενα της πυρκαγιάς δεν αργούν να εξαπλωθούν. Είναι ελάχιστος ο χρόνος. Η νέα ορολογία που εφεύραν, η μέγα πυρκαγιά που προβλέπει την ταχύτητα εξάπλωσης φωτιάς, δεν την προλαβαίνουμε. Πρέπει λοιπόν να καταγραφούν από όλους τους Δήμους οι περιοχές που έχουν ιστορικό εκδήλωση πυρκαγιών, η αναζήτηση μηχανισμών που θα μας ενημερώνουν εγκαίρως για ό,τι προκύψει για να μπορέσουμε να φτιάξουμε τις γραμμές άμυνας. Στην Ηλία είναι απαράδεκτο να μην γεννιόμαστε κάτω από αυτή τη βάση, στην Ηλία της εκατόμβης των νεκρών και συνεχώς να διώγουμε ένα κίνδυνο που απειλεί για ίδιο φαινόμενο καταστροφικό. Στα απορρίμματα είναι το μεγάλο θέμα του νομού που πρέπει να το ολοκληρώσουμε. Είναι ευθύνη όλων των Δήμων να πάρουμε τις πρωτοβουλίες αυτές που πρέπει και να διατηρήσουμε το χαρακτηρισμό του νομού μας ως μιας καθαρής
μαζί με άλλες καθαρής περιοχής της χώρας. Έχουμε το εργοστάσιο, μας λείπουν πράγματα να ολοκληρώσουμε τη διαχείριση. Φωνάζουμε όλοι και είμαστε ευαισθητοποιημένοι στην ανακύκλωση. Πώς γίνεται, με τι όρους γίνεται τώρα? Το ΚΔΑΙ της Πάτρας δεν παραλαμβάνει ποσότητες. Το ΚΔΑΙ της Καλαμάτας, το Κέντρο Διαλογής Ανακυκλώσιμων Υλικών, επίσης. Άρα λοιπόν ο νομός πρέπει να βάλει πλώρη, να κατακτήσει αυτή την εγκατάσταση σημαντική για να μπει μια σειρά με αρχή, μέση και τέλος στην διαχείριση των απορριμμάτων. Αν ρωτήσουμε τους αμαλιαδίτες πού είναι το κύτταρο χιτή που πάμε τα απορριμματά μας, θα κουνήσουν το κεφάλι και θα πούν ότι είναι δύσκολα τα πράγματα. Πρέπει λοιπόν ο νομός να αποποιηθεί άλλου είδους χρηματοδοτήσεις προκειμένου να οριμάσουμε την κατασκευή νέου πυρήνα χιτή για να είμαστε έτοιμοι. Και βεβαίως πρέπει να είμαστε αλληλέγγυοι στις κινήσεις των άλλων νομών. Γιατί δεν πάβει ο εισαγγελέας να βγάνει εντολές να παραλαμβάνουμε τα απορρίμματα της Ζακίνθου, της Αιγιάλιας και άλλων όμορων νομών, που ήταν η αιτία του κακού που έχει πληρωθεί πλέον σχεδόν ο χιτή της Αμαλιάδος, της Τρενταφυλλιάς, όπως την ξέρουμε. Η σταθμή μεταφόρτωσης, για να ολοκληρωθεί το σύστημα αυτό, είναι απαραίτητο. Είναι μεγάλες οι αποστάσεις που διανύουν η Φιγαλία, η Ανδρίτσανα, η Δίβρη, η Ορεινή Βουπρασία, προκειμένου να διαχειριστούν τα απορρίμματα. Είναι τεράστιο το κόστος. Κινητή σταθμή μεταφόρτωσης, αναομάδες δήμων, όμορων, που θα μπορέσουμε να έχουμε μία μείωση του κόστους και μία προφύλαξη του μηχανολογικού εξοπλισμού, αλλά και την καταπώνηση του προσωπικού. Όταν για ένα απορριμματοφόρο από την Ανδρίτσανα να κατέβει στην Τρενταφυλλιά και δεν είναι δεύτερο προσωπικό, αυτό έχουμε. Αυτό θα πάει σήμερα, αυτό θα πάει αύριο. Γυρνάει με υπερορίες από κάτω. Καταπονούμε το προσωπικό μας μαζί με το μηχανολογικό μας εξοπλισμό. Οι Δήμοι πρέπει να έχουν ενιαία έκφραση επίσης στα μεγάλα έργα τα οποία καταστρέφονται. Κατακτήσαμε, κύριοι Αντιπεριφερειάρχες, ένα σημαντικό έργο με τη συμβολή σας, με τη συμβολή του Περιφερειάρχη στον Αλφιό Ποδαμό. Από πέρσι που τα παραλάβαμε τώρα, η στάθμη του Αλφιού έχει ανέβει 1 μέτρο. Εάν μείνει ένα χειμώνα ακόμα, τα αντιπλημμυρικά έργα αυτά ακυρώνονται. Γιατί η στάθμη θα έχει ανέβει 2 μέτρα και η μείωση που σημαίνει ότι η χωρητικότητα της λεκάνης απορροής δεν θα υπαρκεί. Άρα θα έχουμε το φαινόμενο που είχαμε τα προηγούμενα χρόνια, την υπερχείληση των αυτοκομμάτων κλπ. Με τον όμορο Δήμο Αγίας Ολυμπίας πρέπει να κινήσουμε τις διαδικασίες και να απαιτήσουμε, να σπάσουμε τα γκέτο και όλα τα βατικανά που υπάρχουν, κτηματική υπηρεσία και άλλα. Να μπορέσουμε να κάνουμε το φορέα διαχείριση αδρανών υλικών με τους όρους που αυτές οι υπηρεσίες θέλουν, με τους όρους που η περιβαλλοντική νομοθεσία επιβάλλει, για να μπορέσουμε να διαφυλάξουμε τις περιουσίες του κόσμου, αλλά και το μέγα θησαυρό, τον αρχαιολογικό χώρο της Ολυμπίας και κυρίως το στάδιο, το οποίο πολλές φορές έχει βρεθεί πρώτης κατάστασης πλημμύρας. Συνάδελφοι, με όπλο μας την αγάπη για την περιοχή μας, με όπλο μας την γνώση των θεμάτων που ταλαιπωρούν την περιοχή μας, με την εργατικότητά μας, με την ανιδιοτελειά μας, μπορούμε να προχωρήσουμε αυτή την περιοχή και αυτό θα κάνουμε. Συνάδελφοι και συναδέλφισες, ξεκινάμε, σχεδιάζουμε, διεκδικούμε, υλοποιούμε για να προχωρήσουμε πιο πέρα την περιοχή. Διεκδικούμε όχι με τη στήρα έκφραση της πίεσης, αλλά οριμάζοντας, μελετώντας, αδειοδοτώντας και επιχειρηματολογώντας στις διαχειριστικές αρχές για την ανάγκη να συμπεριληφθούν προσκλήσεις που θα μπαίνουν μέσα και οι δικές μας επιθυμίες για την περιοχή αυτή. Σε αυτή την πορεία, και απευθύνουμε στο Δημοτικό μας Συμβούλιο, στους Προέδρους μας, σε αυτή την πορεία πρέπει να είμαστε όλοι μαζί. Και πρέπει να είναι μαζί μας και ο Δημότης, το οποίο θα προσεγγίσουμε χωρίς δογματισμούς, αλλά με σεβασμό και με διάθεση να τον ακούσουμε. Και αν είναι και αν πρέπει, ναι, να αυτοανερωθούμε πολλές φορές υπέρ των απόψεών του και των θέλων του. Και αυτό για μένα είναι πίστη και είναι κανόνα ζωής. Ναι, θα προχωρήσουμε με ένα δημότη που μπορεί να διεκδικεί ό,τι θέλει,
Θα του εξηγήσουμε ότι αυτό μπορούμε να το πετύχουμε, εκείνο όχι, γιατί πολλά πράγματα ξεφεύγουν της πραγματικής κατάστασης και εικόνας και εκεί θα βάλουμε πλάτη αυτοί και εμείς να τελειώσουμε αυτό το οποίο έχουμε ξεκινήσει. Φίλες και φίλοι, είμαστε ιδιαίτερα χαρούμενοι που είστε όλοι εδώ. Δεν θα σας κουράσω άλλο και αναφέρομαι στους κύριους Μάρκους, οι οποίοι έχουμε δουλειά ακόμα. Και σε προηγούμενες ορκομοσίες έφευγα πρώτος, γι' αυτό θα σταματάω εδώ για να μην σας κουράσω. Εύχομαι σε όλους σας χρόνια πολλά, να έχουμε υγεία. Ο νέος χρόνος που θα έρθει να είναι ο καλύτερος όλων. Να σταματήσουν τα προβλήματα, να έχουν οι δημότες μας υγεία, τα μικρά παιδιά χαρά και όλοι μας να βρούμε ένα καλύτερο δρόμο. Σας ευχαριστώ. Καλή επιτυχία στην άλλη. Ευχαριστούμε τον κύριο Δήμαρχο. Κυρίες και κύριοι, ο Δήμος Ανδρίτσανας Κρεστένων, σύμφωνα με την τελευταία απογραφή, μετρά 11.200 ψυχές και διαχωρίζεται σε 3 δημοτικές ενότητες. Η Δημοτική Ενότητα Αληφύρας απαρτίζεται από 6 δημοτικές κοινότητες, η Δημοτική Ενότητα Ανδρίτσενας από 10 δημοτικές κοινότητες και η Δημοτική Ενότητα Σκυλούντος από 16 δημοτικές κοινότητες. Σύνολο 32 κοινότητες. Το Δημοτικό Συμβούλιο, που απαρτίζεται από 25 μέλη, η Δημοτική Επιτροπή και ο Δήμαρχος διοικούν το Δήμο σύμφωνα με το άρθρο 24 του νόμου 5056 του 2023. Παρακαλώ τον Δήμαρχο για την υπογραφή του πρακτικού ορκομοσίας. Σας ευχαριστώ. Κύριε Δήμαρχε, μπορείτε να καθίσετε, εάν επιθυμείτε, και θα συνεχίσουμε με τους επόμενους Δημοτικούς Συμβούλους στην υπογραφή του πρακτικού. Καλώ τους Δημοτικούς Συμβούλους, σύμφωνα με την απόφαση του Πρωτοδικείου Ηλίας. Καρνάρος Αναστάσιος. Δάγκαρης Ιωάννης. Άμα δεν βγάλω φωτογραφίες δεν υπογράφω. Δρακόπουλος Κωνσταντίνος. Γεωργακόπουλος Μιλτιάδης Θεόδωρος. Κουσκουρία Θανασία. Όχι μπροστά ή μπροστά. Γρυβάκης Παναγιώτης.
Βασιλόπουλος Παναγιώτης. Μικέλης Δημήτριος. Σκούφης Χρήστος. Δημητρακοπούλου Σταυρούλα. Φωτεινοπούλου Κωνσταντίνα. Ζαφυροπούλου Δήμητρα. Νανοπούλου Αντωνία. Ευχαριστούμε και σε εσάς. Κοτσοπούλου Βασιλική. Κωνσταντάρας Κωνσταντίνος. Δημητρουλόπουλος Παναγιώτης. Σπυρόπουλος Βασίλειος. Κουφολιά Ελένη. Καλάκου Θεοδώρα. Μαντζαράτης Κωνσταντίνος. Σταυρόπουλος Ξενοφόντας. Νικολακόπουλος Παναγιώτης. Χριστόπουλος Αναστάσιος. Κλειό Γρίβα. Κωστόπουλος Αθανάσιος.
Ευχαριστώ πάρα πολύ τους Δημοτικούς Συμβούλους. Θα περάσουμε με τις υπογραφές των Προέδρων των Δημοτικών Κοινοτήτων και των μελών Συμβουλίων των Δημοτικών Κοινοτήτων, πάντα σύμφωνα με την απόφαση του Πολυμελούς Πρωτοδικείου Ηλίας.